Λεβέντη! Λοιπόν αγρίεψε ο κόσμος σαν καζάνι που βράζει, σαν το αίμα που στάζει, σαν υδρότας στολός. Πότε γελάμε, πότε κάνουμε χάζι και στα γέλια μας μοιάζει να γλυκαίνει ο καιρός. Όταν κοιτάζω τις νύχτες, τις ειδήσεις να τρέχουν, ξέρω ότι δεν έχουν νέα για να μου πουν. Ήμουν εγώ στη φωτιά, ήμουν εγώ η φωτιά, είδα το τέλος με τα μάτια ανοιχτά. Είδα τον πόλεμο φάτσα, τη χιλή και τη ράτσα, προδομένη από μέσα από τους πιο πατριώτες, να έχουν τη μάνα μου εχμάλωτη με τόπλο στο στόμα. Τα παιδιά τους στολίζουν σήμερα τη Βουλή. Κάτω από ένα τραπέζι το θυμάμαι σαν τώρα, με μια κούπα στα φίλης του βομβαρδισμού την ώρα. Είδα αλεξίπτωτα χίλια στον ουρανό σαν λεκέδες. Μου μιλούσε ο πατέρας μου να μη φοβηθώ. Κοίταξε τι ωραία που πέφτουν. Τι ωραία που πέφτουν. Είδα γονείς ορφανούς, ο ένας παππούς από τη Σμύρνη στη Δράμα πρόσφυγας πήγε να βρει βουλγάρικη σφαίρα και ο άλλος Κύπριος φυγάς στο μαύρο τότε Λονδίνο, στα 27 του στα 2 το κόψαν οι Ναζί. Είδα μισή Λευκοσία, βουλιαγμένη Σερβία, στο Βελιγράδι ένα φάντασμα σαν το ξενοδοχείο, αμερικάνικες βόμβες και εγώ να κοιμάμαι, αύριο θα τραγουδάμε στις πλατείας στη γιορτή. Είδα κομμάτια, το κρέας μες στα μπάζα μιας πόλης. Είδα τα χέρια, τα πόδια πεταμένα στη γη. Είδα να τρέχουν στον δρόμο με τα παιδιά τους στον νόμο κι εγώ τουρίστας με βίντεο και φωτογραφική. Εδώ στην άσκημη πόλη που απ' την ανάγκη κρατιέται ένας λαός ρημαγμένος με τάλια ντόπα ζητάει Ολυμπιάδες κι η χώρα ένα γραφείο τελετών. Θα σου ζητήσω συγγνώμη που σε μεγάλωσα εδώ. Τους είχα δει να γελάνει μπάτσι κι απ' την Ομόνια να πετάν τα κρυγόνα στο πυροσβεστικό. Στο παράθυρο εικόνισμα άνθρωποι σαν λαμπάδες και τα κανάλια αλλού να γυρνούν το φακό. Και είδα ξεριζωμένους να περνούν τη γραμμή για μια πόρνη φτηνή ή για καζίνο και πουρα. Έτσι κι αλλιώς μπερδεμένη η πίστη μας η καημένη. Κοσολογός με αρμάνι και την καρδιά ανοιχτή. Δεν θέλω ο εαυτός μου να είναι τόπος δικός μου. Ξέρω πως όλα μου μοιάζαν θα ήταν αγέννητη γη. Δεν με τρομάζει το τέρας ούτε και ο άγγελός μου, ούτε το τέλος του κόσμου. Με τρομάζεις εσύ, με τρομάζεις ακόμα ο παδέ της ομάδας, του κόμματος σκύλε, της οργάνωσης μάγκα, διερμηνέα του Θεού, δασοφόρε κουρού. Τσολιαδάκι φτιαγμένο, προσκοπάκι χαμένο, προσεύχεσαι και σκοτώνεις, τραυλίζεις ύμνους οργής. Έχεις πατρίδα το φόβο, γυρεύεις να βρεις γονείς. Μισείς τον μέσα σου ξένο κι όχι δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρω που πάτω και που πηγαίνω. Αυτή δεν είναι συναυλία, είναι μια δήλωση ότι στις δύσκολες μέρες που θα έρθουν, και το ξέρουμε όλοι, μπορούμε να σταθούμε μαζί, να σταθούμε ο άνθρωπος δίπλα από τον άνθρωπο και να δείξουμε ότι υπάρχει νόημα στην ύπαρξή μας, ότι μπορούμε να πάρουμε δύναμη μέσα από αυτό και να ζήσουμε με αξιοπρέπεια. Μπράβο, μπράβο! Έτσι! Στις δύσκολες εποχές που έρχονται να μην μείνει κανένας άνθρωπος αβοήθητος,
κανένας μόνος του, όσο έχει ο ένας να έχει και ο άλλος. Έτσι θα μπορέσουμε να περάσουμε στη νέα εποχή με έναν καθαρό πρόσωπο και με τη δύναμη να μπορούμε πια να ελέγχουμε την εξουσία μέσα από μια κοινωνία δεμένη, η οποία να μπορεί να ελέγχει αυτούς τους ανθρώπους που είναι οι υπάλληλοι μας, διότι τους πληρώνουμε, αναθέτοντάς τους να υπηρετήσουν αυτά που εμείς θεωρούμε σημαντικά. Κλείνει εδώ η συναυλία. Πρέπει να ευχαριστήσουμε όλους τους εξ Ελλάδος καλλιτέχνες καταρχήν που ήρθαν και μας στήριξαν τόσο συγκινητικά. Όλους τους εθελοντές που δούλεψαν τόσο σκληρά όλες αυτές τις μέρες. Και να πούμε επίσης ότι μια τεραστίων διαστάσεων αποθήκη 900 τετραγωνικά μέτρα γέμισε με όσα φέρατε εσείς από το ειστέρημα σας. Μπράβο. Δύο αποθήκες των 900 τετραγωνικών. Και εμείς κοιτούσαμε τις κοπελιές